Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πιτούλες, τυροπιτούλες, αλλά θα τους δώσουμε ένα άλλο σχέδιο, όμορφο, γιορτινό. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 300 γραμμάρια γάλα χλιαρό, εντάξει. 12 γραμμάρια μαγιά. 12 γραμμάρια μαγιά είναι 1,5 φακελάκι. Ανακατεύουμε λίγο. Θα ρίξουμε ένα αυγό. Μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. ...60 γραμμάρια σπορέλαιο. Σπορέλαιο είναι ή καλαμποκέλαιο ή ηλιέλαιο, έτσι, εσείς επιλέγετε. Ρίχνουμε αλεύρι. Όταν έχουμε να κάνουμε με ξερή μαγιά δεν χρειάζεται ενεργοποίηση. 7 γραμμάρια αλάτι. Ανακατεύουμε λίγο. Ζυμώνουμε για 2-3 λεπτά με το χέρι μας, να έχουμε μία ζύμη η οποία να είναι λίγο σφιχτή. Λοιπόν, το ζυμαράκι είναι έτοιμο, βλέπετε είναι ευπλαστό, δεν κολλάει στα χέρια. Το αλεύρι που χρησιμοποίησα είναι για όλες τις χρήσεις, έτσι 700 γραμμάρια. Λίγο προσοχή φέτος με τα άλευρα. Υπάρχει περίπτωση να σας πάρει λίγο παραπάνω, λίγο λιγότερο. Δηλαδή 20 γραμμάρια παραπάνω, 20 γραμμάρια λιγότερο. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να έχουμε μια ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια. Λοιπόν, παίρνουμε το μπολ, ψεκάζουμε λίγο με σπορέλαιο. Βάζουμε το ζυμαράκι μας μέσα, σκεπάζουμε και το αφήνουμε να διπλασιαστεί. Το ζυμαράκι μας έχει ήδη φουσκώσει. Έτσι, το ξεφουσκώσουμε λιγάκι. Ωραία. Λοιπόν, θα βγάλουμε ένα κομμάτι 100 γραμμάρια. Θα το αφήσουμε στην άκρη και θα κόψουμε σε 12 ίσα μέρη. Κόψαμε 12 μπαλάκια. Έτσι, έχουμε μια ζύμη η οποία δεν χρειάζεται όπως βλέπετε ούτε αλεύρι στον πάγο, ούτε ηλιέλαιο, τίποτα. Ανοίγεται με ένα μπλάστη, έτσι λίγο, δεν θέλουμε πολύ. Βλέπετε το πάχος του. Εδώ έχουμε τυριά που λιώνουνε. Εγώ έχω βάλει μοτσαρέλα και γκούντα, 400 γραμμάρια. Έτσι, θα βάλουμε εδώ, στη μέση. Θα κλείσουμε. Διορθώνουμε λιγάκι. Λοιπόν, και με ένα πυρουνάκι θα κάνετε αυτό το πράγμα. Αφενός ότι σφραγίζετε το ζυμάρι με αυτόν τον τρόπο, θα γίνει και το σχεδιάκι που θέλουμε. Όταν θα δείτε το αποτέλεσμα, θα δείτε ότι αυτή η συγκεκριμένη συνταγή μπορεί να σταθεί σε οποιοδήποτε τραπέζι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Βάζουμε τυρί, κλείνουμε και δημιουργούμε μισοφέγγαρο.
Εγκλωβίζουμε δηλαδή το τυρί μέσα και με ένα πυρούνι κάνετε αυτό το πράγμα. Πάω να κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Φτιάξαμε τις πιτούλες μας όλες σε ένα 27 ταψί, έτσι, 26, 27, 28, ό,τι έχετε στο σπίτι. Βάζουμε λαδόκολλα και τώρα θα αρχίσουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Βάζουμε μία πίτα, εντάξει, θα την βάλουμε, θα πάρουμε μία άλλη και θα καβαλήσουμε τη μία, εντάξει μέχρι εδώ, άλλη μία, άλλη μία και μία ακόμα. Λοιπόν, ο πρώτος μας κύκλος είναι έτοιμος. Παίρνουμε τώρα μία επόμενη και θα την βάλουμε ανάμεσα στις δύο πίτες. Βλέπετε, θα κάνετε αυτό το πράγμα. Θα πάρουμε μία άλλη πίτα και θα κάνουμε το ίδιο και από εδώ, στη μέση. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Το ίδιο και από εδώ. Βάζετε δηλαδή ενδιάμεσα ανάμεσα στο ένα στο άλλο και στο άλλο βάζετε μία πίτα. Εντάξει, πάμε να βάλουμε τώρα και την τελευταία. Και στη μέση θα βάλουμε το μπαλάκι των 100 γραμμαρίων στο οποίο έχω βάλει τυρί και σε αυτό, έτσι. Λοιπόν, τώρα πάμε να διορθώσουμε λιγάκι, να το ομορφύνουμε. Θα το αφήσετε τουλάχιστον 20 λεπτά να φουσκώσουνε, να ξαναζωντανέψει πάλι δηλαδή η μαγιά μας. Έτσι. Αυτό θα φουσκώσει τώρα και θα γεμίσει και θα γίνει, κοιτάξτε να δείτε. Βλέπετε. Λοιπόν, αφήνουμε 20 λεπτά να φουσκώσει και επανέρχομαι. 20 λεπτά μετά έχουμε ανάψει 160 βαθμούς το φούρνο μας αντιστάσεις. Θα βάλετε σε ένα αυγό μία κουταλιά της σούπας νερό. Ανακατεύουμε. Πάμε να περάσουμε με αυγό. Θα βάλουμε λίγο μαυροσούσαμο και είμαστε έτοιμοι για φούρνισμα, έτσι. Λοιπόν, 160 βαθμούς αντιστάσεις, να πάρει ένα ωραίο χρώμα, να ψηθεί. Λοιπόν, χρόνος ψησίματος περίπου 45 λεπτά. Την αφήνετε να κρυώσει καλά για να μπορέσουμε να την κόψουμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!